Γεια σας και καλώς ήλθατε σε ένα ακόμη βίντεο στο οποίο μιλάω αργά ελληνικά. Το σημερινό μάθημα είναι για το ρήμα λέω. Το ρήμα λέω είναι ένα ανώμαλο ρήμα στα ελληνικά και το χρησιμοποιούμε καθημερινά πάρα πολύ συχνά, τόσο με την κυριολεκτική του σημασία, όσο και με διάφορους άλλους τρόπους που θα μάθουμε σήμερα. Πριν ξεκινήσω όμως με το μάθημα, θα ήθελα να πάρετε ένα χαρτί και ένα μολύβι για να σημειώνετε, γιατί οι εκφράσεις του σημερινού βίντεο είναι πολύ χρήσιμες. Εάν δεν γνωρίζετε την κλίση του ρήματος λέω, αλλά και το πώς να σχηματίσετε τον αόριστο και τον μέλλοντα, μέσα στο κουτί της περιγραφής θα βρείτε ένα link με όλες αυτές τις πληροφορίες. Εάν πάτε ποτέ στην Ελλάδα ή έχετε κάποιον φίλο Έλληνα, μπορεί να ακούσετε την φράση «Τι λέει?». Η φράση αυτή δεν βγάζει νόημα αν τη μεταφράσουμε λέξη προς λέξη, αλλά τη χρησιμοποιούμε αντί για να πούμε «Τι κάνεις» ή «Πώς είσαι». Είναι μια πιο φιλική και ίσως πιο slang έκφραση, γι' αυτό δεν θα συνιστούσα να την χρησιμοποιήσετε με κάποιον που δεν γνωρίζετε, γιατί ίσως να μην ακουστεί πολύ ευγενικό. Εγώ χρησιμοποιώ αυτήν την έκφραση με τα αδέρφια μου ή με την κολλητή μου. Όταν τους παίρνω, για παράδειγμα, ένα τηλέφωνο το πρωί, μπορεί να ρωτήσω «Τι λέει, είστε καλά?» Με το ρήμα λέω, λοιπόν, μπορούμε να ξεκινήσουμε μία κουβέντα, μία συζήτηση. Όμως, με το ίδιο ρήμα μπορούμε επίσης να την τελειώσουμε κιόλας. Σίγουρα θα έχετε προσέξει ότι σε κάθε μου βίντεο σας αποχαιρετώ με την ίδια φράση. Θα τα πούμε ή τα λέμε. Αν για παράδειγμα βρίσκεστε σε μία παρέα, όμως πρέπει να φύγετε, τότε μπορείτε να τους αποχαιρετήσετε λέγοντας «Τα λέμε παιδιά» ή «Θα τα πούμε αργότερα». Χρησιμοποιούμε τη φράση «θέλω να πω ότι» όταν δίνουμε μία επεξήγηση. Για παράδειγμα, χθες το απόγευμα μία μαθήτριά μου άργησε στην τάξη. Όταν ήρθε, εγώ είπα «Κάλλιο αργά παρά ποτέ». Με αυτήν τη φράση θέλω να πω ότι καλύτερα να κάνουμε κάτι αργά και να το κάνουμε παρά να μην το κάνουμε ποτέ. Όταν ξεκινάμε την πρότασή μας με την φράση έχουμε και λέμε, τότε ακολουθεί μία λίστα από πράγματα, σχέδια ή υποχρεώσεις. Αν για παράδειγμα κάποιος με ρωτήσει «Ιουλή, ξέρεις πώς φτιάχνουμε μακαρόνια με σάλτσα?» Τότε εγώ θα απαντήσω «Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Πρώτα βράζεις το νερό για τα μακαρόνια. Μετά το αλατίζεις. Στη συνέχεια φτιάχνεις τη σάλτσα» και τα λοιπά και τα λοιπά. Πάμε λοιπόν και στην τελευταία φράση για σήμερα.
δεν μου λέει τίποτα. Αυτή η φράση μπορεί να έχει δύο νοήματα. Αρχικά μπορεί να σημαίνει «δεν με ενδιαφέρει». Για παράδειγμα, μπορεί κάποιος να είναι μορφωμένος και να έχει κάνει πολλές σπουδές, όμως να μην συμπεριφέρεται ευγενικά στους συνανθρώπους του. Εμένα δεν μου λένε τίποτα τα πτυχία και η μόρφωση αν δεν είναι ο άλλος καλός άνθρωπος. Επίσης, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη φράση «δεν μου λέει τίποτα» όταν δεν ξέρουμε κάτι ή δεν το έχουμε ακούσει ξανά. Για παράδειγμα, χτες σε κάλεσε ένας κύριος Παπαδόπουλος. Αυτό το όνομα δεν μου λέει τίποτα. Δεν το έχω ξανακούσει, μάλλον λάθος θα έκανε. Αυτό λοιπόν ήταν το μάθημα για σήμερα. Αν σας άρεσε και αν γενικότερα τα μαθήματά μου σας φαίνονται χρήσιμα, μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο, αλλά και εγγραφή στο κανάλι μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο και εμείς θα τα πούμε την Κυριακή. Φιλάκια πολλά!